Γεια σας, καλώς ήρθατε στην εκπομπή Επαγωγές. Εγγραφείτε στο κανάλι Αντίφωνο στο YouTube προκειμένου να μας παρακολουθείτε κάθε φορά που αναρτώνται. Σήμερα οι Επαγωγές φιλοξενούνται στο ατελιέ του κυρίου Μπάμπη Πιλαρινού, ο οποίος είναι ζωγράφος και γεωγράφος. Κύριε Πιλαρινέ, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ θερμά για τη φιλόξενο χώρο. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είμαστε καλά. Ο κόσμος που μας παρακολουθεί ήδη βλέπει από πίσω μας, έτσι, ενδεικτικά κάποια έργα σας, τα οποία είναι υπέροχα πραγματικά. Τα έχω λατρέψει και εγώ προσωπικά και χαίρομαι πολύ που θα γνωστοποιήσουμε το έργο σας σε όσους δεν σας γνωρίζουν ήδη. Ευχαριστώ για την πρόσκληση που έγινε εδώ. Καταρχήν, λοιπόν, θα ήθελα να πούμε έτσι δύο πληροφορίες που εγώ προσωπικά θεωρώ σημαντικές. Αρχικά, να καταγράψουμε το γεγονός ότι έχετε γεννηθεί σε νησί στη Ζάκυνθο και μεγαλώσει εκεί. Έχει έτσι προσδώσει και αυτό κάτι στο χαρακτήρα σας? Δεν ξέρω, αυτό είναι μια ερώτηση που με γύρισε τη φάση μου τα τελευταία 30 χρόνια. Αλλά γιατί η Ζάκυνθος έχει ένα πολιτισμό, πώς να το πω, πολύ δικό της. Εντάξει, κυρίως βέβαια στη μουσική, αλλά και στα γραφικά υπάρχει, θα μπορούσαμε να πούμε, και ζακυνθινός τρόπος, ας πούμε, που έχουν ζωγραφιστεί οι εκκλησίες. Υπάρχει δηλαδή ένα στίγμα έτσι αρκετά δυνατό. Τώρα εγώ αυτό που κάνω είναι λίγο πιο της Ανατολής, δηλαδή είναι λίγο πιο βυζαντινά, αλλά νομίζω περιέχουν και αυτό, δηλαδή τη δύση που περιέχει η Ζάκυνθος στην τέχνη της, γιατί η Ζάκυνθος εντάξει είναι επηρεασμένη από την Βενετία που ήταν βενετική κτήση και επηρεασμένη και στην τέχνη πολύ φυσικά, από την τέχνη ας πούμε, τη δυτική. Και αυτά υπάρχουν μέσα μας, μέσα μου, δηλαδή συγκεκριμένα τώρα που με ρωτάτε, ζωντανά με έναν τρόπο, πώς να το πω, που δεν κάνει πολύ παραγωγή, πολύ φασαρία. Υπάρχουν όμως φυσικά. Επίσης, έχετε σπουδάσει φυσική στην Πάτρα. Δηλαδή, κατέχετε ένα πολύ σημαντικό επιστημονικό πτυχίο, το οποίο δεν συνδέεται σε πρώτη ανάγνωση με την καλλιτεχνική καριέρα την οποία τελικά και ακολουθήσατε. Αυτό σας επηρέασε, σας επηρεάζει ακόμα? Κοιτάξτε, ό,τι κάνει κανείς τον επηρεάζει. Δηλαδή, ακόμα και τώρα που μιλάμε, αυτό θα επηρεάσει και την υπόλοιπη ζωή μου και την δική σας και όλων. Θα πείτε τόσο πολύ. Όλα επηρεάζουν. Δεν μπορεί να πει κανείς ότι αυτό που έζησα όταν διαγράφηκε, τίποτα δεν διαγράφεται. Είμαστε το παρελθόν μας. Οπότε, εντάξει, για μένα αυτά τα χρόνια έτσι που σπούδασα φυσική, μαθηματικά, αυτός ο κόσμος που τον αγάπησα πολύ και πώς το λένε, βάθυνα σε αυτό. Εντάξει, για μένα έκανε ένα δείκνο και ολοκληρώθηκε αυτό. Εντάξει, προχώρησε σε κάποια άλλα πράγματα, σαν αυτά που περιγράφεται. Φυσικά όμως, δηλαδή, εντάξει, είμαι εγώ αυτό. Δηλαδή, έχω και ένα φυσικό μέσα μου, στον τρόπο που σκέφτομαι, που δομώ τα πράγματα, που πιθανώς σκηνοθετώ τα έργα μου. Σαφής απάντηση πώς με έχει επηρεάσει, εντάξει, δεν μπορώ να δώσω, δεν ξέρω αν θα δώσω ποτέ. Αλλά το ότι με έχει επηρεάσει και σαν προσωπικότητα, φυσικά. Ναι, εδώ ταιριάζει και μια επαγωγή, ένας επαγωγικός συλλογισμός. Πιστεύω και εγώ ότι το βασικό μας πτυχίο μας καθορίζει στον τρόπο σκέψης μας, όποιο και αν είναι αυτό. Μας δομεί, γιατί είναι και αρκετά τα χρόνια. Λοιπόν, εγώ εντάξει τελείωσα το φυσικό και στα τελευταία χρόνια και κατά τη διάρκεια ασχολούμαι πολύ με τη φωτογραφία. Δούλεψα δηλαδή επαγγελματικά μετά το πτυχίο της φυσικής για κάποια χρόνια σε ένα εργαστήριο στο Ίδωλο Τύπων Αστρώνης Φωτογραφίας. Αυτό ήταν, ας το πούμε για μένα, έτσι, η πρώτη σχολή που έμαθα εικαστικά. Ο Γιώργος Μαρίνος δηλαδή που είχε το Ίδωλο τότε στην Αθήνα και τύπωνε με τα χημικά όπως γίνονταν τότε. Ήταν τα πρώτα μαθήματα πώς ενός κάδου και πώς
τέλος πάντων δικαστικά μαθήματα. Μετά πήγα στο στρατό και εκεί γνώρισα τον Θανάση τον Φίλιο που ήταν ο πρώτος δάσκαλός μου στη ζωγραφική. Και όταν τελειώσαμε μαζί του το στρατό, έγινα μαθητής του, πήγαινα σπίτι του και έτσι, μου έδειξε έτσι. Κυρίως την Βυζαντινή τέχνη, αλλά γενικά και τη ζωγραφική. Και από εκεί κάπως ξεκίνησε η πορεία ενασχόλησης με τα εικαστικά. Και ο άνθρωπος, εντάξει, ήταν πολύ φιλόξενος και ωραίος δάσκαλος. Οπότε, εγώ εντάξει, τον παρατηρούσα στο στρατό που ζωγράφιζε και έκανε εικόνες και αυτό μου άρεσε. Ήταν και ένας τρόπος, βέβαια, να αποκτήσω και μια άλλη σχέση με την εκκλησία τότε, που το είχα μάθει. Και έτσι, όταν απολυθήκαμε και δύο από το στρατό, έγινε δάσκαλός μου, πήγαινα σπίτι μου και με δίδαξε έτσι την τέχνη των εικόνων και τη ζωγραφική τέχνη. Και γι' αυτό του έχω ευγνωμοσύνη. Είναι συγκεκριμένο το είδος της ζωγραφικής με το οποίο ασχολείστε ήδη από τότε? Όχι. Καταρχήν, ναι, είναι συγκεκριμένο, αλλά δεν είναι ίδιο από τότε. Δηλαδή, να το πάρουμε το πράγμα από την αρχή. Εγώ έμαθα έτσι τη ζωγραφική των Βυζαντινών εικόνων και κάποια στιγμή, γύρω στο 2003-2004, έκανα τα πρώτα έργα ζωγραφικής. Εντάξει, αυτά που έκανα τότε εξελίσσονται συνεχώς. Δεν μπορεί να πει κανείς ότι είναι ίδια με αυτά που κάνω τώρα. Την πρώτη έκθεση που έκανα αφορούσε την πατρίδα μου, δηλαδή ήταν αυτό, το τίτλος ήταν «Προσεισμικά τοπία». Η Ζάκηθος είχε ένα καταστροφικό σεισμό το 1953 και εγώ, πώς το λένε, βρίσκοντας παλιές φωτογραφίες, έκανα έργα από την πόλη όπως ήταν πριν το σεισμό. Αυτό ήταν έτσι το πρώτο, ας πούμε, η πρώτη κίνηση στη ζωγραφική. Μετά έκανα την έκθεση γιορτή που αυτή ήταν ο τρόπος ο δικός μου. Η πρώτη έκθεση που είπα κάτι λίγο πιο προσωπικό, το οποίο όμως εξελίσσεται συνεχώς και σε κάθε έκθεση είναι αρκετά διαφορετικό από το προηγούμενο. Γιατί αλλάζω κι εγώ σαν άνθρωπος, δεν είμαι ο ίδιος. Μιλήσατε για τον σεισμό της Ζακύνθου, της ιδιαίτερης πατρίδας σας. Μιλήσατε για τη συλλογή γιορτή που αφορούσε σε προσωπική σας έκφραση, με ό,τι δικό σας αποτυπώσατε εκεί. Να έρθουμε λίγο στο σήμερα, στη συλλογή μαρτυρίες που ετοιμάζεται, έτσι που είδα και εγώ να το προδώσουμε με την καλή έννοια λιγάκι να το πούμε στον κόσμο, γιατί φιλοξενείται εδώ στο ατελιέ έργα κάποιων ανθρώπων οι οποίοι έχουν απασχολήσει τη δημοσιότητα, δυστυχώς έχουν φύγει από τη ζωή με πολύ βάναυσο τρόπο, όπως ο Βαγγέλης Γιακουμάκης από τη γαλακτοκομική σχολή, το πολύ γνωστό αυτό περιστατικό bullying που είχε στεναχωρήσει όλη την Ελλάδα. Είναι κάτι που, πώς να το πω, το κάνω σιγά σιγά και δεν ξέρω αν θέλω να το πω. Ξεκίνησα, ναι, ζωγράφισα αυτό το παλικάρι του. Με συγκίνησε πολύ η ιστορία του, η ιστορία των γονιών του που βασανίστηκαν να πηγαίνουν στα δικαστήρια και να αναβάλλονται επί μήνες, δηλαδή από την Κρήτη στα Γιάννενα, δηλαδή τα σκέφτομαι και σπαδουλκουρκώνω. Ήθελα να το σημειώσω εγώ αυτό το παλικάρι. Δηλαδή, εντάξει, έκανα ένα έργο αφιερωμένο. Ήταν ένας μάρτυρας και για μένα έτσι ένας άγγελος. Δεν θα το ξεχάσουμε αυτό ποτέ και αυτό έχει, πώς να το πούμε, δεν έχει μόνο για εκείνον προσωπικά μία μνήμη, αλλά ότι δεν θέλουμε να ξανασυμβεί. Θέλουμε να το τονίσουμε. Προχωράει ο κόσμος και θέλουμε να μην υπάρχουν τέτοιοι άνθρωποι οι οποίοι δεν μπορούν να δεχθούν ότι κάποιος δεν είναι ίδιος με εκείνο, με αυτό που έχουν στο μυαλό τους ή με αυτό που νομίζουν ότι είναι. Η ενδιαφερειτώση, αν το πάμε και παρακάτω, να μην υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που δυσκολεύονται αν κάποιος είναι κάτι που μπορεί να είναι και ήδη. Mm-hmm. Με συγκίνησε όλη η ιστορία και ήθελα να
να αφήσω έτσι ένα στίγμα. Εντάξει, και έχω στο μυαλό μου να κάνω και κάποια άλλα. Εκεί, αυτό το κορίτσι, η Ελένη το Παλίνος, όλη η γυναίκα που ιστορία. Και νομίζω ότι πρέπει να μένουν. Η δημοσιότητα σε αυτή την περίπτωση πρέπει να μείνει, ας πούμε, και η μνήμη να μείνει, γιατί δεν πρέπει να ξανασυμβεί. Πραγματικά μαρτυρήσανε αυτοί οι άνθρωποι και μου είπατε πριν ξεκινήσει να γράφει κάμερα ότι είναι και οι σύγχρονοι με έναν τρόπο μάρτυρες όντως. Πού μαρτυρήσει. Διότι είναι μάρτυρες, μάρτυρες είναι. Μάρτυρας είναι αυτός που μαρτυρεί για αυτό που είναι με έναν τρόπο φοβερό. Αυτό το παιδί, ας πούμε, γιατί σκοτώθηκε, γιατί το κάνει. Γιατί αυτός ήταν κάτι που, να το πούμε έτσι, ξέρω, δεν τους άρεσε. Ένας καταπληκτικός νέος. Το κορίτσι αυτό είναι μαρτύριο, δεν ήταν. Εφόσον έκαναν τη ζωή του με ένα τόσο φρικτό τρόπο, είναι μάρτυρας. Μάρτυρας δεν σημαίνει άγιος. Σημαίνει αυτός που μαρτύριο. Και πραγματικά, επειδή είχα ψάξει και εγώ τις ιστορίες τους, άκακοι άνθρωποι, πραγματικά μια γλυκύτατη κοπέλα και είναι αυτό που συνέβη φρικιαστικό, καθώς και η κυρία την οποία κατακρεουργήσανε στο κέντρο της Αθήνας, το άλλο έργο το οποίο φιλοτεχνείται. Κάτι, εγώ δεν κρίνω, δεν μπορώ να κρίνω τους ανθρώπους που κάνουν στη ζωή τους. Απλώς βρίσκω ότι είναι άδικο. Ένας άνθρωπος που από τη ζωή του ταλαιπωρήθηκε πάρα πολύ και οπωσδήποτε ήταν σε χώρους δύσκολους, πώς να το πούμε, για να επιβιώσει. Σε κανέναν δεν αξίζει, ας πούμε, ένας μαρτυρικός θάνατος. Και αυτό με συγκινεί πολύ. Και στο ότι και κυρίως γιατί ήταν και σε ένα περιθώριο. Ο άνθρωπος του περιθωρίου είναι για μένα άξιος άνθρωπος. Εξάρτητα είναι και σαφές, έτσι. Ο Ιησούς Χριστός δίνει συγκεκριμένες οδηγίες. Ότι εγώ είμαι αυτός που χτυπίζω την πόρτα και δεν μπορεί να μου ανοίξει, αυτός που πεινάω, είμαι περιθώριο. Οπότε, όποιος είναι στο περιθώριο, πώς να το πούμε, πρέπει να έχει κάποια αξία. Έχει, εγώ θέλω να το δώσω σημασία. Επειδή σήμερα και εγώ το έμαθα για αυτή τη συλλογή και εμένα έτσι με έχει αγγίξει πολύ και θέλω στο σημείο αυτό να σας ρωτήσω, αν θεωρείτε ότι αυτός είναι και ο σκοπός της τέχνης, το να ασχολείται και με επίκαιρα θέματα και με τα άσχημα θέματα, γιατί μερικές φορές, ίσως και λόγω της αρχαίας ελληνικής μας παράδοσης, έχουμε στο νου μας μόνο καλές ή τα συγκεκριμένα πράγματα σαν τέχνη. Η τέχνη πρέπει να είναι και ένα εφαλτήριο προβληματισμού για τα κακώς κείμενα. Είναι αυτός ο ρόλος του καλλιτέχνη. Ναι, να σας πω την αλήθεια, δεν ξέρω. Εγώ βέβαια αυτό που λέτε αγγίζει αυτό που λέγαμε παλιά, στρατευμένη τέχνη. Εμένα δεν μ' αρέσει αυτό. Εξαρτάται κάθε πράγμα, εξαρτάται πώς το κάνεις. Δηλαδή ο τρόπος. Εγώ γενικά δεν κάνω τέχνη με κάποιο στόχο. Δηλαδή να κάνω ένα έργο για να γίνει κάτι, ας πούμε, να προβάλλω κάτι, να διαφημίσω κάτι. Εγώ θεωρώ ότι η τέχνη είναι ένα μισόπλιστο παράθυρο, πολύ σκονισμένο και οι γρίλες είναι σχεδόν κλειστές, που μπορείς λίγο να δεις τον παράδεισο. Αυτό νομίζω κάνει τέχνη. Θα μου πεις, τι θα πει αυτό, τι είναι ο παράδεισος. Ο παράδεισος περνάει μέσα από τη συγκίνηση. Δηλαδή, η δουλειά του καλλιτέχνη είναι να εκφράζει το ασυνείδητό του, το οποίο πολύ πιθανόν να είναι και το ασυνείδητο του άλλου. Δηλαδή, εγώ αυτό που με συγκινεί και το ζωγράφισα, μπορεί να σε αφορά. Είναι πολύ πιθανόν να είναι και δικό σου θέμα αυτό. Και τότε υπάρχει συγκίνηση και επικοινωνία. Τότε νομίζω ένα έργο έχει κάποια αξία. Αν δεν υπάρχει αυτό, δεν νομίζω ότι έχει νόημα. Σε κάποιες περιπτώσεις λοιπόν, ναι, γιατί όχι να μην, πώς να το πούμε, αναδειχθεί κάτι το οποίο έχει αξία, σαν αυτά τα θέματα που λέγαμε πριν. Εγώ, εντάξει, είναι η πρώτη φορά που κάνω, ας το πούμε, ως παρεθέσεως, έτσι κάτι στρατευμένο, αλλά είναι στρατευμένο μέσα από μια συγκίνηση. Όχι από ένα στόχο να καταφέρουμε κάτι. Εγώ δηλαδή δεν τα έκανα τα έργα, δεν έχω κανένα στόχο δηλαδή να
πώς να το πω, υπήρχε τέχνη, ξέρω εγώ, να προχωρήσει κάποια επανάσταση, ας πούμε, ή να κάποιο πολιτικό, κάποια πολιτική ιδέα. Εντάξει, όχι, δεν έχω στόχους. Ο στόχος είναι η συγκίνηση και η ευαισθητοποίηση. Κάθε έργο το οποίο ξεκινάτε, το ολοκληρώνετε πάντα? Σας έχει τύχει να αφήσετε ένα έργο στη μέση και να το καταστρέψετε, αλλάζοντας εσείς ο ίδιος τα δικά σας συναισθήματα στην πορεία? Ναι, συνήθως τα ολοκληρώνω. Πολύ λίγα δεν τα ολοκληρώνω. Απλώς πολλές φορές τα ολοκληρώνω και απλώς μένουν στην άκρη. Δεν τα εκθέτω ή δεν τα δείχνω, γιατί δεν μ' αρέσουν. Θεωρώ ότι δεν μπορώ, ας πούμε, να εκφράσω κάτι. Πολλές φορές βέβαια είναι και λάθος αυτό. Μου έχει τύχει δηλαδή κάποιο έργο που άφησα στην άκρη με κάποια αφορμή και να το εκθέσω και μετά να μ' αρέσει και εμένα πολύ και να αρέσει και στους άλλους. Δεν πες άκρη βέβαια. Θέλει και αυτό το χρόνο του. Δεν ξέρω, κοιτάξτε, νομίζω το κριτήριο είναι ένας που κάνει ένα έργο, το κριτήριο είναι το προσωπικό. Δηλαδή, αν πιστεύει ότι αυτό που έκανε είναι σκουπίδια, είναι σκουπίδια, τέλος. Πώς να το πούμε, όπως είπαμε και στην αρχή, είμαστε το παρελθόν μας. Δηλαδή, ότι όλα επηρεάζουν. Εγώ, εντάξει, επηρεάζουμε αρκετά από τη γνώμη των άλλων. Δηλαδή, πολλές φορές μπορεί να μου πει κάποιος ότι του αρέσει κάτι που εμένα δεν μου αρέσει, αλλά αυτό να μην με επηρεάσει. Αλλά πολύ συχνά με επηρεάζει, γιατί βλέπω κάτι σε αυτό που το βλέπει ο άλλος και εγώ δεν το έβλεπα. Δηλαδή, να το πούμε κι αλλιώς, κάτι που ο άλλος εκτίμησε σε αυτό το έργο, ενώ εγώ δεν το είχα εκτιμήσει. Θεωρούσα δηλαδή ότι προσπαθούσα να πω κάτι, αλλά δεν τα είχα καταφέρει. Αλλά αυτός κάτι είδε που είχε κάποιο νόημα. Άρα το έργο έχει να κάνει και με τα μάτια που το βλέπουν, όχι μόνο με αυτό που αυτό καθεαυτό είναι. Δεν υπάρχει αυτό καθεαυτό. Μόνο μάτια που το βλέπουν. Και τα κάθε ζευγάρι μάτια είναι ένας άλλος κόσμος καθένα. Αυτό είναι μια πραγματικότητα. Εγώ δηλαδή κάθε φορά που κάνω έκθεση και έρχονται άνθρωποι και τα βλέπουν, εκτός του αυτά που ακούω, που μου είναι πρωτόγνωρα, που λένε και τα έργα που βλέπουν, είναι και αυτά που δεν λένε. Δηλαδή, γιατί αν, ας πούμε, πολλοί άνθρωποι βλέπουν ένα έργο, εκτός από αυτά που λένε, εισπράττεις και κάτι άλλο που δεν είναι λεκτική επικοινωνία. Ο τρόπος που στέκεται ο άλλος δεν χρειάζεται πολλά. Αυτά είναι ένας πλούτος. Ο καθένας, λοιπόν, μέσα σε ένα έργο βλέπει ένα πολύ προσωπικό κόσμο. Είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό. Τρελό είναι. Γιατί εγώ έχω κάποια στο μυαλό μου, θα κάνω ένα έργο, έχει μια ύλη αυτό. Αλλά ο άλλος βλέπει άλλα και αυτό είναι τρομερό παράδειγμα. Το ότι κάτι που εσείς το φτιάξατε σε δικό σας χώρο και χρόνο, κάποιος το αγοράζει και το βάζει για πάντα στο σαλόνι του σπιτιού του, στο υπνοδωμάτιό του. Αυτό μετά, έτσι, με έναν τρόπο σας συγκινεί, αν θέλετε, ότι μένετε για πάντα στο χώρο κάποιου. Δηλαδή, αυτό μεταβιβάζεται σαΐ, γιατί έναν πίνακα, κανένας δεν θα τον πετάξει, σχετικά αυθεντικό, μένει στην αιωνιότητα. Το αισθάνεστε αυτό? Κοιτάξτε, να σας πω, έτσι, δεν το έχω σκεφτεί έτσι όπως το λέτε. Αυτό είναι το μερίτιμο για μένα. Δηλαδή, τώρα που το λέτε πραγματικά, τώρα είναι κάποια έργα στο χώρο ενός άλλου και τα βλέπουν πραγματικά. Τι τύχη, ας πούμε, τρομερό πράγμα αυτό, πολύ τιμή μεγάλη. Και με συγκινεί που θέλουν να είναι αυτά τα έργα μέσα στη ζωή τους. Το σπίτι του ανθρώπου είναι το πόδο. Άσυλο. Πώς το λένε, είναι το πιο ωραίο μέρος του κόσμου. Ναι, τώρα έτσι το σκέφτομαι, φοβερή τιμή, ας πούμε. Προσφέρει μια μορφή αθανασία. Εντάξει. Σαν ένα βιβλίο. Πώς? Σαν ένα βιβλίο. Φυσικά, έτσι είναι. Εντάξει, αισθάνομαι πολύ τυχερός που μου συμβαίνει αυτό το πράγμα, να πω. Να σημειώσουμε στο σημείο αυτό ότι κάνετε και μαθήματα αγιογραφίας, δηλαδή ουσιαστικά είστε και δάσκαλος. Ναι. Αυτό το κομμάτι, το εκπαιδευτικό, έτσι
παντρεύεται με τα καλλιτεχνικά, αλλάζει ο ρόλος όταν το διδάσκει κάποιος. Είναι μια άλλη ιστορία και είναι μια οικοδομή, να το πούμε, μια σχέση. Μια σχέση μεταξύ που είναι πατρική. Δηλαδή έρχεται ο άλλος και λέει μάθαινε, ας πούμε, αυτό το πράγμα. Εντάξει, εμένα μ' αρέσει αυτό πολύ. Δηλαδή, πώς να το πω, είναι η αλήθεια, είναι μια άλλη ασχολία. Όμως εγώ γίνομαι πάρα πολύ πλούσιος από αυτό, από την άποψη ότι επειδή έρχομαι κοντά και βλέπω πώς χτίζει ο άλλος μια ζωγραφική, ανακαλύπτω πράγματα που δεν περάσαν από το μυαλό μου ότι ένας άνθρωπος θα μπορεί να σκέφτεται με έναν τρόπο. Εγώ σκέφτομαι με έναν άλλο τρόπο. Ο καθένας σκέφτεται με έναν αρκετά διαφορετικό και όταν έχεις μια τέτοια στενή σχέση δασκάλου-μαθητή, πρέπει αναγκαστικά να μπεις μέσα στον τρόπο του άλλου. Στην αρχή, κάνεις κάτι που αφορά όλο, είναι γενικό. Όμως προχωρώντας θα δεις ότι ο καθένας ανταποκρίνεται σε κάτι, δεν ανταποκρίνεται σε κάτι άλλο. Έχει μια δυσκολία σε κάτι, μπορεί να προχωρήσει, δηλαδή πρέπει, εγώ αυτό που κάνω δηλαδή σαν δάσκαλος είναι ένα μάθημα για κάθε μαθητή. Δηλαδή εφευρίσκω έναν τρόπο εκμάθησης για κάθε ένα μαθητή. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Το λέω καμιά φορά και λένε οι δασκάλοι ότι έτσι είναι. Γιατί η εκπαίδευση είναι μαθητοκεντρική. Δηλαδή περιστρέφεται από το μαθητή. Δεν μπορεί να περιστρέφεται γύρω από εκείνον που κάνει το μάθημα. Εγώ κάνω ένα μάθημα, λέω πέντε πράγματα και ό,τι καταλάβατε. Πρέπει να μπω μέσα στον κόσμο του και να μάθω γιατί καμιά φορά αυτό που λέω βρίσκει τείχο. Mm. Και δεν υπάρχει καμία ανταπόκριση. Αυτό είναι κλασικό, ας πούμε, αυτό που κάνω εγώ. Δείχνω κάτι και δεν υπάρχει καμία. Και πρέπει να μάθω γιατί. Και πρέπει να βρω και τον τρόπο να ανταποκριθεί. Είναι εντάξει, είναι ένα βοητευτικό ταξίδι. Έχει βέβαια και την ταλαιπωρία. Αλλά έχει και πολλή συγκίνηση, πώς να το πούμε. Γιατί εγώ, ας πούμε, που κάνω εσύ στο δάσκαλο, τα πιο έτσι, πράγματα που θυμάμαι είναι τα πιο δύσκολα πράγματα που έχω ζήσει. Δηλαδή να έχω μαθητές που έχουν καθυστέρηση ή μαθητή που είχα μαθητή που ήταν κοφάλαμος. Δύσκολο πράγμα να το, πώς να το κάνεις ή, και με την καθυστέρηση, πώς να το στήσεις, πώς να το επικοινωνήσεις, τι να ζητήσεις από αυτόν τον άνθρωπο, πώς να το ζητήσεις. Τα έχουν κατάφερε. Ενώ αποφύγησε, δεν ξέρω το λες να χωρίς. Ναι, κοίταξε, αυτό είναι... Τι γίνεται τώρα. Εγώ, ας πούμε, που συμμετέχω σε αυτό, ζω με αυτό, βλέπω την απόσταση που διαίνει κανείς. Αυτό είναι στη ζωή. Δηλαδή, πώς ήρθες και πού φτάνεις. Γιατί υπάρχουν και τα ταλέντα. Το μεγάλο ταλέντο. Ταλέντο θα πει ότι εκεί που όλοι έρχονται στο 3, ας το πούμε, το ταλέντο έχει έρθει στο 7 και εγώ πρέπει να το πάω στο 20. Αυτός που θα έχει στο 3 δεν μπορεί να το πάω στο 20 και δεν έχει καμία αξία. Όμως αυτός που είναι στο 3 όταν πάει στο 10 είναι φοβερά εντυπωσία. Αξιέπαινο είναι... και αξιοβάβαστο και απαιτεί έχει και η δική σας πολύ ευαισθησία και ένα σχόλιο όλο αυτό για να συμβεί προφανώς. Εντάξει, να σας πω την αλήθεια, μπορεί να βρίσκω και τον εαυτό μου εκεί. Δηλαδή, άνθρωποι που έχουν ιδιαίτερη δυσκολία, πώς να το πούμε, εμένα με εξητάρει να τους ξεκλειδώσω. Και να είμαι ανοιχτή, βέβαια, όσο γίνεται. Όλοι έχουν μια διάθεση να είναι ανοιχτοί, άλλοι περισσότερο. Αυτό όταν πώς να το πω, ο άνθρωπος που έχει δυσκολία και έχει μεγαλύτερη ανάγκη, είναι μια χρυσή ευκαιρία για τον καθένα. Δηλαδή, πώς να το πω, αν προσφέρει σε κάποιον κάτι, εγώ θεωρώ ότι αν κάποιος προσφέρει, είναι τυχερός. Γιατί βρήκε κάποιον που έχει μια ανάγκη και τη δέχτηκε την προσφορά του. Αυτό είναι τύχη μεγάλη για τον προσφέροντα. Mm-hmm. Και θεωρώ ότι από αυτή τη σχέση αυτός που προσφέρει είναι αυτός που παίρνει τα πολλά. Και εκείνος ωφελείται από αναγκεμένος, αλλά και αυτός που προσφέρει για τη ζωή του παίρνει σημαντικά πράγματα. Κάπου το είχα διαβάσει αυτό σε ένα ρητό ότι ο ευεργέτης έχει ανάγκη τον ευεργετούμενο. Αποσιοποιητικά. Εντάξει, δεν θα έλεγα ότι τον έχει ανάγκη.
Θα έλεγα ότι πλουτίζει πιο πολύ τη ζωή του. Γιατί αν τον έχει ανάγκη, τότε τα πράγματα περιπλέκονται. Mm-hmm. Δηλαδή, ανάγκη θα πει ότι σε θέλω γιατί σε χρειάζομαι. Και τότε μπορεί να μην πάει καλά, ιδίως η διδασκαλία. Δηλαδή, πρέπει πρέπει να εξαρτηθεί ο δάσκαλος από τον μαθητή. Όλα σας τα έργα, τα περισσότερα τουλάχιστον, έχουν να κάνουν με τη θρησκεία πάρα πολλά έργα. Είναι μορφές Αγίων, είναι ο Χριστός, είναι διάφορες μορφές. Αυτή τη σχέση με τη θρησκεία την είχατε πάντα, που και εμένα με εκφράζει πάρα πολύ και το κοιτάζω με θαυμασμό γύρω μου. Ξεκινήσατε με την αγιογραφία ή στην πορεία ασχοληθήκατε και με αυτό, γιατί είναι η δική μορφή ζωγραφικής, αν δεν κάνω λάθος, η αγιογραφία. Σας είπα ότι ξεκίνησα με την αγιογραφία, δηλαδή είχα αρκετά χρόνια. Λόγω του της πίστεως, της δικής. Ναι, όπως σας είπα, νομίζω ότι ο λόγος που ξεκίνησα να αγιογραφώ ήταν και ένας τρόπος να αποκτήσω και μία σχέση με την Εκκλησία. Αλλά πρώτα από εκεί ξεκίνησα. Και αυτά είναι δύο κομμάτια τα οποία θα μπορούσε να πει κανείς είναι δύο διαφορετικά κομμάτια, αλλά σε μένα με έναν τρόπο έχουν μία ενότητα. Μπερδεύονται και τα δύο. Δηλαδή, καλά και ο τρόπος που ζωγραφίζω έχει αρκετά μεγάλη σχέση με τον τρόπο που δίνουν οι εικόνες. Αυτό στο τεχνικό μέρος, αλλά όλο αυτό έχει μία ενότητα και η ζωγραφική. Και η αγιογραφία. Μπορεί η αγιογραφία να είναι κάτι πολύ συγκεκριμένο. Ζωγραφίζω κάποιο θέμα, ας πούμε, που μπορεί να μπει σε μια εκκλησία κτλ. Όμως, εγώ αισθάνομαι ότι όλο έχει μια ενότητα που προσπαθώ να την υπηρετώ με ειλικρίνεια. Αυτό που με εντυπωσιάζει σε εσάς και στα έργα σας είναι ότι πραγματικά είναι πολυπίκυλα, δηλαδή έχετε και με φύση και με θρησκεία, έχετε και με το άστι. Δεν θα ξεχάσω ποτέ έναν πίνακα που είχε την πόλη και είχε μπροστά σε λεπτομέρεια ακόμα και τον μπλε κάδο της ανακύκλωσης. Που κι αυτό έπαιρνε ένα οικολογικό μήνυμα. Δηλαδή δεν έχετε συγκεκριμένο τομέα στον οποίο επενδύετε καλλιτεχνικά. Μάλλον οτιδήποτε σας εμπνεύσει μπορείτε να το απεικονίσετε. Φερρυπίν και εδώ τη σκηνή από τον παίκτη του Ντοστογεύσκη. Κοιτάξτε, η ιδέα είναι ότι όλα είναι εκλογημένα και ο κάδος ανακύκλωσης. Ο στόχος μου είναι πώς θα κάνω παράδεισο το σκουπιδότοπο. Αυτό είναι μια αιμονή από παλιά. Δηλαδή, ας πούμε, εσείς είδατε ένα έργο που είχε ένα τοπίο στο Παγκράτη. Ένα πραγματικό που ζωγράφησα. Εντάξει, εμένα ας το πούμε με συγκινεί πάρα πολύ ότι είναι μια πλατεία του Παγκρατίου στο οποίο θα βρεις ένα ζευγάρι ηλικιωμένο να κάθεται σε ένα παγκάκι, κάποιος να κάνει σκέιτ, ας πούμε, άλλος να, ξέρω εγώ, ένα ζευγάρι να φιλέται σε ένα άλλο παγκάκι. Εμένα αυτή η ενότητα, ας πούμε, που τη βρίσκει κανείς σε πλατείες της Αθήνας, υποκλίνω, συγκινεί. Δεν είναι τόσο. Εμείς το μπορεί να το έχουμε και να το θεωρούμε δεδομένο για τι έγινε και να γκρινιάζουμε βέβαια για διάφορα πράγματα που δεν είναι όπως είναι στην Ευρώπη. Εγώ αυτό το ζωγράφισα. Αυτό που ζωγράφισα υπάρχει. Δηλαδή είναι πραγματικό. Απλώς βέβαια ο τρόπος που το έκανα φαίνεται τόσο ωραίο που αν δεις το πραγματικό μπορεί να αρχίσει να γκρινιάζεις. Τώρα, επί της ουσίας, δηλαδή να το μαζέψω όλο αυτό, αυτό που ζούμε, που μπορεί να έχει και πράγματα που να μας δυσαρεστούν, υπάρχει ένας τρόπος να το δεις και να αισθανθείς ότι ζω ένα παράδεισο. Αυτό θέλω να πω. Με κάποιο τρόπο το εξειδανικεύεται. Ναι, αλλά με το σκοπό δεν είναι. Ή με την αγάπη, ας πούμε. Γιατί και σε ένα άσχημο τοπίο, αν δεις ένα ζευγάρι όπως χαρακτηριστικά είπατε και σημειωτέων, αρκετά έργα σας περιέχουν μέσα ζευγάρια. Πράγμα το οποίο το βρίσκω εξαιρετικό, γιατί σε κάνει μια ψηλά πιο ζεστό συνέστημα μόλις εντοπίσεις ένα τέτοιο στοιχείο σε ένα πίνακα. Εξοραίζει ό,τι και να βρίσκεται από πίσω. Και όταν βλέπεις την αγάπη, τελείωσε. Δεν στέκεσαι σε κάτι άλλο. Έχω ένα έργο το οποίο είναι ένα χωράφι. Το οποίο έχει αριστερά πάνω σε ένα βράχο
ένα αγόρι σκυμμένο έτσι, και δεξιά ένα κορίτσι επίσης σκυμμένο. Και οι δύο κοιτάνε το χώμα. Κοιτάξτε, αυτό δεν είναι τόσο ρομαντικό να το σκεφτείς. Αν σκεφτείς τώρα, αυτοί οι άνθρωποι έχουν κάποια δυσκολία. Δεν είναι μέσα στην καλή χαρά. Εγώ εντάξει, έκανα αυτό το έργο θέλοντας να πω κάτι, να περιγράψω κάτι από τις σχέσεις και πώς είναι τώρα τα πράγματα. Αυτό όμως με έναν τρόπο δεν έχει θάνατο. Δηλαδή, ακόμα και αν αυτοί χωρίσουν, θεωρώ ότι αυτό δεν έχει απογοήτευση. Τι συμβολίζει το χώμα, επειδή το αναφέρεις. Δεν συμβολίζει τίποτα. Απλώς είναι ένα τοπίο που εμένα με συγκινεί. Δηλαδή, τα χωράφια που μόλις τα έχουν θερήσει, ας πούμε, αυτό. Και έχει κάποια αρχαία. Πώς να λένε, αρχαίες πέτρες. Είναι ένα ελληνικό τοπίο, πολύ κλασικό. Και βάλα τους ήρωές μου εκεί μέσα. Δεν έχω σκεφτεί να κάτι να συμβολίζει. Απλώς θέλω να πω, να, τώρα, ζωγραφίζω κάτι που δεν είναι και τόσο τραλαλά και τόσο ευχάριστο. Αλλά όμως δεν είναι μαύρο. Ακόμα, επειδή μου, η χειρότερη περίπτωση, το χειρότερο σενάριο αυτού του έργου, αυτή είναι να χωρίσουν, έτσι, ο χωρισμός. Αλλά και τότε δεν μαυρίζει η ψυχή σου. Αυτό θέλω να περιγράψω, ότι ο τρόπος να είμαστε καλά δεν είναι να πηγαίνουν όλα καλά, γιατί δεν γίνεται αυτό. Αλλά είναι ένας τρόπος να τα δεις και ένας τρόπος ευχαριστηριακός. Αυτό είναι. Δηλαδή και ο σκουπιδοντένεκες που μπορεί να μυρίζει και δεν ξέρω από άλλα δυσάρεστα πράγματα. Αν σκεφτείς αυτό που έχεις, μπορεί και ο σκουπιδοντένεκες να μην μυρίζει. Άρα εσείς μπορείτε να αντλήσετε έμπνευση από το οτιδήποτε, ακόμα και από το άσχημο. Είναι βέβαια. Από τις πληγές. Οι πληγές είναι αυτά που περιγράφουμε φυσικά. Οι πληγές και οι περιπέτειες, όπως είπαμε τώρα, τους ανθρώπους αυτούς που μαρτύριζαν τόσο δύσκολα, ή αυτή την ιστορία που είπαμε τώρα, φυσικά, η ζωή είναι δυσκολίες. Ναι, μπορεί κανείς να κάνει ένα έργο από οτιδήποτε. Θα λέγατε και ότι θεραπεύει τέχνη, έχει ένα θεραπευτικό χαρακτήρα. Οπωσδήποτε. Όταν εγώ κάνω κάτι το οποίο είναι προσωπικό μου και το εκθέτω, είναι ένα κομμάτι του ασυνείδητού μου, αν εσένα αυτό σε αφορά και σου θυμίζει κάτι, αυτό είναι, σου θυμίζει, τότε συγκινείσαι. Αν δεν σου θυμίζει τίποτα, πας παρακάτω. Είναι αδιάφορο το έργο. Αυτό είναι θεραπεία. Διότι αν εσύ αναγνωρίσεις αυτό το κομμάτι, αναγνωρίσεις ένα κομμάτι του εαυτού σου. Αυτή είναι η θεραπεία. Να αναγνωρίσεις αυτό που σου συμβαίνει, όσο και, πώς να το πω, επώδυνο να είναι, άσχημο να είναι, πώς να το πω, να μην σου αρέσει. Η αναγνώριση όμως και η εξομολόγηση ότι εγώ είμαι αυτό, είναι ένα πολύ πλούσιο πράγμα για τη ζωή. Έχει τεράστια ψυχολογική προέκταση η τέχνη και ειδικότερα υπό τη μορφή της ζωγραφικής. Γιατί μου αναφέρατε και έτσι κάποιες ειδικές κατηγορίες πληθυσμού που είπατε ότι έχουν έρθει εδώ για τα μαθήματα και για αυτούς μπορεί να έχει θεραπευτικό χαρακτήρα. Οπωσδήποτε. Εγώ ασχολούμαι με τον άνθρωπο. Ασχολούμαι προσωπικά με έναν άνθρωπο από κάποιο χρονικό διάστημα. Το λέω αυτό γιατί... Όχι, πώς θα λένε, εξωτερικά. Σας περιέλεξα ότι πρέπει να καταλάβω τι έχει συμβεί. Πιστεύω ότι και η ελληνική πολιτεία, το κράτος μας, δεν πρέπει να φέρει τα καλλιτεχνικά από το σχολείο, γιατί κατά κύριους γίνονται πολλές τέτοιες συζητήσεις. Προσπαθώ να ουσιαστικά να τονίσω και το πόσο σημαντική είναι να ασχολήσει με την τέχνη, ήδη και από μικρά παιδιά, γιατί κάπως πρέπει και να εμπνευστείς γύρω από αυτό. Ούτε λόγος τα παιδιά είναι αθώα. Δεν έχουν ακόμα, ιδίως τα πιο μικρά, νηπιαγωγείο και πρώτες του δημοτικού, δεν τα έχουμε κακοποιήσει ακόμα.
Και έτσι στην τέχνη κάνουμε καταπληκτικά πράγματα. Όταν αρχίζουν οι πιέσεις και η βία, κάποια βία, όλοι, δεν λέω κάτι ακραίο, τότε τα παιδιά αρχίζουν και, πώς να το πούμε, λογοκρίνουν. Οπότε φυσικά και τα παιδιά είναι πάρα πολύ σπουδαία αυτά τα πράγματα. Πάει πολύ μακριά η Μέλιζα και πραγματικά έχει πολύ ψωμί για τα παιδιά. Τα γκράφιτι στους δρόμους τα θεωρείτε τέχνη? Αυτά που είναι, δεν είναι όλα. Πολλά είναι απλώς μια βαρβαρότητα. Δηλαδή βλέπω ότι γράφουν μόνο ένα όνομα. Εντάξει, το γράφουν με μια γραμματοσύρα. Την ταγιά που λέμε, κάπως έτσι δηλαδή. Ταγιά. Δεν το ξέρω. Εντάξει, εγώ δεν βρίσκω σε αυτό κάτι, αλλά δεν το κρίνω. Όμως, εντάξει, υπάρχουν έργα καταπληκτικά στους τοίχους, δεν το συζητάω. Είναι φρέσκος τρόπος αυτός επικοινωνίας και πάει πολύ μακριά και πολύ ωραία. Γίνονται καταπληκτικά πράγματα. Κύριε Πιλαρινέ, θα ήθελα σαν τελευταίο ερώτημα να σας ρωτήσω, αν θεωρείτε ότι ο καλλιτέχνης ουσιαστικά μπορεί και να τονώνει τον εγωισμό του με έναν τρόπο ναρκισιστικό πέρα από λειτουργικό. Δεδομένου ότι εντάξει, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος διακρίνεται, το όνομά του κυκλοφορεί, κοσμεί πολλές φορές κεκτήρια, μπορεί να βγάλει πάρα πολλά χρήματα μέσα από τη δουλειά. Συμβαίνει και αυτό με ταλέντο. Εντάξει, αυτό είναι ένα πρόβλημα. Το πρόβλημα, εντάξει, τώρα με όλα αυτά που είπαμε, δεν ξέρω αν συμφέρει να βγάζει τόσα χρήματα και αν γίνεται και τόσο γνωστό και αυτά. Τέλος πάντων. Αλλά και χωρίς αυτά, είχα ακούσει κάποτε, είχε πει ο Ματθαίος Ιωσαφάτ, ότι ο άνθρωπος βασικά είναι ένα ναρκισιστικό πλάσμα. Εμένα αυτό μου άρεσε πάρα πολύ. Γιατί θεώρησα ότι με αυτό που λέει βάζει τον πύχη. Δηλαδή από εκεί ξεκινάμε και ό,τι καταφέρουμε παραπάνω. Παρά το αντίθετο, κανείς να θεωρεί ότι δεν είναι ενάρτησος και να παλεύει σε αυτό. Είναι εύκολο κανείς να πέσει και κυρίως ας το πούμε, επειδή κουβεντιάσαμε αρκετά για το δασκαλινίκη, ο δάσκαλος το καλύτερο που έχει να κάνει είναι να αποδεχτεί ότι είναι ενάρτησος. Αυτό ίσως είναι μια καλή αρχή ή θα έλεγα να μην είναι. Δεν έχω, πώς το λένε, δεν έχω μια ρετσέτα. Πάντως για μένα το καλύτερο είναι ένα από αυτά τα δύο να κάνει. Αν μπορεί να μην είναι ή να αποδεχτεί ότι είναι. Το τρίτο είναι παγίδα για όλους. Αν τύχει, δεν ξέρω αν έχει συμβεί, να διαβάσετε μια κακή κριτική από κάποιον ειδικό για κάποιο έργο σας, αισθάνεστε προσβεβλημένος ή το αποδέχεστε ότι μπορεί να έχω και να μην αρέσει? Κοιτάξτε, η ιδέα ότι τα έργα μου θα αρέσει σε όλους δεν υπάρχει. Δηλαδή αυτό δεν υπάρχει το πράγμα. Δεν υπάρχει κανένα έργο στον κόσμο που να αρέσει σε όλους. Δηλαδή, και πόσο μάλλον να πούμε, ξέρω εγώ, τα έργα είναι Πικάσο. Θα συναντήσουμε 10 ανθρώπους, οι 8 θα μπορεί να δει το τους. Όχι, καθόλου δεν με προσβάλλει. Δεν θεωρώ ότι τα έργα που κάνω εγώ θα αρέσουν. Σε κάποιους θα αρέσουν. Τώρα ένα μικρό ποσοστό. Όχι, αν είναι δυνατόν. Υπάρχει μια λεπτή διαφορά, λέτε, σε αυτό. Στην κρίση για τα έργα, λέω για μένα, γενικά. Υπάρχει διαφορά, η κρίση ότι αυτό το έργο δεν μ' αρέσει και εκεί τελειώνει. Αν κάποιος δεν μ' αρέσει, λέει δεν μ' αρέσει αυτό το έργο, είναι τόσο σεβαστό, πού μπορεί να πεις τίποτα. Αυτό όμως που συμβαίνει συχνά είναι ότι αυτό που λέγεται είναι ότι αυτός έκανε ένα έργο γιατί είναι ανήθικος. Δεν είναι καλός. Και το κάνει για ένα στόχο. Αυτό εντάξει, εμένα δεν μου αρέσει. Δηλαδή θέλω να πω. Αυτό είναι προσωπική επίθεση να το κάνει έτσι. Όχι, είναι πολύ συνηθισμένο αυτό. Δηλαδή μπορούμε να πούμε ότι κάτι μας αρέσει, τι μας αρέσει, είναι απόλυτα σεβαστό.
Αλλά να πείσουμε κάποιον ότι ένα έργο δεν είναι καλό, επειδή ο δημιουργός του είναι αντίθετος, είναι αρκετά συνηθισμένο και εγώ θεωρώ ότι δεν είναι, είναι αλήθικο. Ακόμα και αν είναι ο πιο αλήθικος ο δημιουργός του, δεν είναι επιχείρημα αυτό. Υπάρχουν καλλιτέχνες που είναι ακαθάρματα. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορούμε να δούμε τα έργα τους και μπορεί να μας αρέσουν και να έχουν κάποια αξία. Εννοείται αυτό όλο πράγμα ο δημιουργός, όλο πράγμα το έργο του. Οι ηθικές επιθέσεις είναι πολύ, πώς το λέμε, γοητευτικές και πιστικές. Αλλά νομίζω ότι δεν πρέπει να είναι και στα έργα και γενικά. Πρέπει να κρίνουμε αυτό που βλέπουμε. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ θερμά για τη σημερινή συνέντευξη και που μας φιλοξενήσατε εδώ στο υπέροχο αυτό ατελιέ με τα μοναδικά έργα σας, κύριε Πιλαδινέ. Ευχαριστώ πολύ και νομίζω ότι ήταν μια έτσι ωραία ευκαιρία, ήταν μια έτσι ωραία συζήτηση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και όλους σας που μας παρακολουθήσατε. Μην ξεχάσετε να πατήσετε εγγραφή κάτω στο κανάλι στο αντίφωνο για να βρίσκετε τις επαγωγές. Γεια σας.